Γεια σας, εγώ είμαι ο Γιάννης και από εδώ ο Κώστας. Σε αυτό το επεισόδιο, το οποίο είναι και το δεύτερο της σειράς, θα δούμε διάφορους μύθους που υπάρχουν για τον Χριστό, αν πραγματικά υπήρξε ή όχι. Σήμερα γενικά θα μιλήσουμε για τον μυθικισμό, που είναι ένα κίνημα το οποίο υπήρχε ήδη από τον προηγούμενο αιώνα και το οποίο έχει πάρα πολύ μεγάλη διάδοση στην σημερινή νεολαία, στη σημερινή κοινωνία γενικώς, και θέλουμε να αποδείξουμε ή γενικά να πούμε τα εκατέρωθεν επιχειρήματα για το αν υπήρξε ή αν δεν υπήρξε το πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Ιστορικά αν υπήρξε. Πάμε λοιπόν να αρχίσουμε. Λοιπόν, ωραία. Εγώ θα εκπροσωπώ τη χριστιανική άποψη, δηλαδή την άποψη που λέει ότι υπήρξε ο Χριστός, η οποία να διευκρινίσουμε εδώ είναι και η άποψη που δέχονται σήμερα οι περισσότεροι επιστήμονες. Ιστορικοί κλπ. Αρχαιολόγοι. Ενώ ο Γιάννης. Εγώ θα υποστηρίξω την άλλη πλευρά, θα προσπαθώ να βρω λόγους για τους οποίους δεν υπήρξε, για να έτσι έχουμε μια σφαιρική άποψη και από τις δύο πλευρές. Ώστε να μπορούμε να συμφωνήσουμε αναλόγως ποια άποψη θεωρεί σωστή ο καθένας. Πάμε να αρχίσουμε, Γιάννη. Ωραία, να ξεκινήσω εγώ. Ξεκινά. Υπάρχει γενικότερα η ιδέα των 4 Ευαγγελίων. Γενικότερα υπάρχουν πάρα πολλές πηγές όπου ξέρουμε για τον Χριστό, αλλά τα 4 Ευαγγέλια, κατά την άποψή μου, είναι ανώνυμα. Δηλαδή δεν ξέρουμε ότι τα έγραψε ο Ιωάννης ή ο Λουκάς και βρίσκονται τουλάχιστον 20 χρόνια μετά τα γεγονότα. Οπότε πώς μπορούμε να τα πάρουμε ως έγκυρες πηγές? Ωραία, άρα η ερώτηση είναι, αν καταλαβαίνω καλά, ότι κάποιες βασικές πηγές που έχουμε για τον Χριστό είναι τα Ευαγγέλια, τα οποία εσύ πιστεύεις ότι δεν είναι αξιόπιστες πηγές. Ναι, έτσι. Και ένας από τους λόγους είναι ότι είναι ανώνυμα. Λοιπόν, καταρχάς να πούμε ότι υπάρχουν 4 Ευαγγέλια, Μάρκος, Ματθαίος, Λουκάς και Ιωάννης, τα οποία γράφτηκαν όλα τον 1ο αιώνα. Ναι. Δηλαδή γράφτηκαν από το 33, αν υποθέσουμε ότι ο Χριστός πέθανε το 33, μέχρι το 100 είχαν γραφτεί και τα 4. Από το 33. Από το 33. Είναι 32-33 αναλόγως. Διαφέρουν εκεί πέρα οι εκτιμήσεις. Από το 65 δεν ξεκινάνε. Τα Ευαγγέλια, όχι, λέω ότι το 33 πέθανε ο Χριστός και μέχρι το 100 είχαν γραφτεί και τα 4. Ναι. Τώρα, το πρώτο Ευαγγέλιο το οποίο σήμερα εμείς έχουμε είναι ο Μάρκος, ο οποίος γράφτηκε το 65 με 70 όπως το χρονολογούν οι επιστήμονες. Ναι. Μπορούμε να πούμε ότι ο Λουκάς, ο Ματθαίος και ο Ιωάννης γράφτηκαν ίσως μετά. Όχι ότι 60 και 70 χρόνια μετά είναι. Όχι ότι 60 και 70 χρόνια, κατά την προσωπική μου άποψη, με βάση την ιστορική επιστήμη είναι πολλά. Έχουμε ιστορικά γεγονότα που έχουν γραφτεί πράγματα για τα ίδια τα γεγονότα 80 χρόνια μετά τα γεγονότα και θεωρούνται αξιόπιστες πηγές. Ναι. Αλλά δεν είναι αυτό. Ο Μάρκος έχει γραφτεί 40 χρόνια μετά. Άρα, αν θεωρούμε ιστορικά τα 80 και τα 60 χρόνια μετά ως πηγές, τότε εννοείται τα 40 χρόνια μετά είναι πάρα πολύ καλή και αξιόπιστη πηγή. Τα Ευαγγέλια, επομένως, γράφτηκαν μεν αργότερα, δεν γράφτηκαν από τους ίδιους Αποστόλους, με εξαίρεση ίσως τον Ιωάννη που μπορεί να διασώσει τη μαρτυρία του, αλλά συμφωνώ μαζί σου ότι γράφτηκαν μετέπειτα. Δεν είναι όμως αυτό λόγος ότι τα Ευαγγέλια δεν είναι αξιόπιστες πηγές. Ναι, και το λέω περισσότερο γιατί βλέπουμε μια Ρώμη όπου κάθε γεγονός καταγράφεται με μεγάλη λεπτομέρεια. Οπότε πώς γίνεται ένα τόσο μεγάλο γεγονός να μην έχει καμία καταγραφή την ώρα που συμβαίνει, δηλαδή στις σύγχρονες τότε εποχές, και να συμβαίνει 20 χρόνια μετά? Θα το εξηγήσουμε αυτό. Κοίταξε να δεις. Πρώτα απ' όλα, η Ρώμη δεν κατέγραφε τα πάντα από όλους τους κατεκτημένους πληθυσμούς. Κατέγραφε διοικητικά κυρίως πράγματα και δεν είχε εξιστόρηση κάθε τεκτενόμενου που υπήρχε. Ας πούμε, σήμερα γνωρίζουμε για τους Εσέους. Δεν υπάρχει καμία αναφορά των Ρωμαίων σχετικά με τους Εσέους. Γνωρίζουμε όμως τους Εσέους λόγω του Ιώσιππου, ο οποίος έκατσε και έγραψε όχι ως Ρωμαίος αλλά ως Εβραίους. Άρα δεν είναι ότι τα πάντα έπρεπε να τα γράφει η Ρώμη. Η Ρώμη ως κατακτητής και ως η διοίκηση σε αυτές τις περιοχές έγραφε αυτά τα οποία η ίδια ήθελε να διασώσει και τα οποία την αφορούσαν. Όσον αφορά τώρα ποιοι έγραψαν τα Ευαγγέλια κτλ., αυτό το είπαμε πριν. Κατά κύριο λόγο, αυτό το οποίο θέλω να πω, να δω μια που έχω και για τα Ευαγγέλια. Ωραία. Τα Ευαγγέλια γενικώς δίνουν μια εικόνα η οποία είναι πάρα πολύ λεπτομεριακή για το θέμα το οποίο συζητούμε. Δηλαδή, το πρώτο μεγάλο επιχείρημα που θα χρησιμοποιούσε κάποιος για να πείσει κάποιον άλλον ότι τα Ευαγγέλια είναι ιστορικά δοκίμια, είναι οι λεπτομέρειες οι οποίες περιέχουν. Μέσα στα Ευαγγέλια περιέχονται εξαιρετικά μεγάλες λεπτομέρειες για τη ζωή του Χριστού. Δεν συμφωνούν όλες τις λεπτομέρειες μεταξύ, να είμαι δίκαιος. Αλλά υπάρχει τεράστια λεπτομέρεια που είναι δύσκολο να υπάρχει λεπτομέρεια σε τόσο μεγάλη ταύτιση για μια φανταστική ιστορία. Για παράδειγμα, να αναφέρω κάποιες, αναφέρονται πρώτα απ' όλα πρόσωπα της διοικήσεως. Όπως ο Ιωσήφ της Αρημαθέας, ο οποίος ήταν μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου των Εβραίων του Σαχεντρίου. Αναφέρεται μέσα ο Άννας και ο Καϊάφας. Αναφέρονται άλλοι Φαρεσαίοι. Αναφέρεται ο Πιλάτος. Αναφέρονται δηλαδή ιστορικά πρόσωπα, τα οποία, εάν αυτές οι ιστορίες ήταν φανταστικές, δεν θα μπορούσαμε να τους είχαν ερωτήσει και να κατέρευε το όλο σύστημα. Είναι πάρα πολύ απλό.
Και αν κάποιος έλεγε ότι ας πούμε, ο Άννας και ο Καϊάφας τα έλεγαν ψέματα, υπάρχει ο Ιωσήφ της Αρημαθέας, ο οποίος είναι ιστορικό πρόσωπο, ή ο Πιλάτος, και θα μπορούσε να είχαν δείξει με πάρα πολύ μεγάλη βεβαιότητα αν υπήρξε όχι το πρόσωπο. Και εφόσον συνέχισε λοιπόν το κύμα του χριστιανισμού και δεν κατέρευσε με βάση αυτή τη λογική, διότι το πρώτο που θα κάνει οι Εβραίοι ποιο θα ήταν, να αποδείξουν ότι δεν υπήρχε. Αν όντως δεν υπήρχε. Αυτά είναι η πρώτη πολέμη. Αφού δεν το κατάφεραν, ενώ υπάρχουν αυτές οι ιστορικές αναφορές σε δικά τους πρόσωπα, πάνε από ότι μάλλον ο Χριστός υπήρξε. Τώρα, από την άλλη, υπάρχουν διάφορες αντιφάσεις σε χρονολογίες, σε γεγονότα μέσα στα Ευαγγέλια. Πριν απαντήσω σε αυτό, θα ήθελα να δώσω 2 ακόμα λόγους σχετικά με τις λεπτομέρειες των Ευαγγελίων για να κλείσουμε αυτό το συγκεκριμένο θέμα. Το ένα είναι οι λεπτομέρειες στη διοίκηση. Άλλο είναι πολλά περιστατικά τα οποία είναι αχρίαστα. Είναι δηλαδή περιστατικά τα οποία δεν χρειάζονται μέσα στα Ευαγγέλια. Ένα από αυτά είναι στο Μάρκο, ο γυμνός νεαρός. Πάνε να συλλάβουν, θυμίζω, τον Ιησού. Και πάνε να συλλάβουν και έναν από τους μαθητές του. Αυτό είναι και λίγο κωμικό το στοιχείο εκεί πέρα, γιατί πάνε να το συλλάβουν. Αυτός πάει να φύγει, φορούσε μάλλον ένα χιτώνα μόνο. Τον παρατάει, φεύγει και αρχίζει και τρέχει μόνος το βράδυ. Και ναι, δεν φεύγει γυμνός. Αυτό είναι ένα γεγονός το οποίο κάποιος δεν θα το βάλει σε μια ιστορία που δεν είναι αληθινή. Δεν εξυπηρετεί κανένα λόγο. Υπάρχουν λεπτομέρειες τόσο τρομερές που μόνο ένας αυτόπτης μάρτυρας θα μπορούσε να τις δει. Σήμερα υπάρχει, ας πούμε, στο Λουκά, από ό,τι βλέπω εδώ, η λεπτομέρεια ότι ήταν οι μαθητές του Χριστού στο όρος των ελαιών λίγο πριν τον συλλάβουν και βλέπανε τον ιδρώτα του από το άγχος να έχει γίνει σαν αίμα. Αυτό για πολλά χρόνια θεωρούταν ότι είναι απίθανο να γίνει. Σήμερα όμως η επιστήμη απόδειξε ότι όταν κάποιος έχει υπερβολικό άγχος και φόβο, αυτό μπορεί να γίνει. Άρα, αν αυτό όντως συνέβη, είναι εξαιρετικά δύσκολο κάποιος να το φανταζόταν. Διότι είναι κάτι που συμβαίνει. Άρα, μάλλον είναι μαρτυρία αυτό του μάρτυρα. Είναι άμεσο. Ποιο άλλο να πω για να πάμε και στο θέμα το οποίο μου έθιξες. Υπάρχουν πάρα πολλές λεπτομέρειες Ιουδαϊκών εθήμων. Υπάρχει λεπτομέρεια της ταφής στα εβραϊκά. Άρα, δείχνει ότι ακόμα και ένα φανταστική ιστορία είναι πάρα πολύ προσεχμένη. Που κατά μέθα είναι εξαιρετικά δύσκολο να είναι τόσο προσεχμένη μια ιστορία μυθολογίας. Πουθενά στον κόσμο δεν έχουμε μια φανταστική ιστορία με τόσο μεγάλη λεπτομέρεια. Ναι, σε πρόσωπα, σε διοίκηση. Τα άτομα αυτά φυσικά ζούσαν εκείνη την εποχή, ξέρανε όλο το περίγυρο, το εξωτερικό περιβάλλον. Ενώ δεν είναι κάτι περίεργο το ότι γνωρίζουν με λεπτομέρεια τα έθιμα της εποχής και όλα τα συναφή. Ναι, αλλά είναι περίεργο που περιγράφουν με τόσο μεγάλη λεπτομέρεια όλα αυτά τα πράγματα. Ενώ δεν θα χρειαζόταν. Εάν κάνανε μια φανταστική ιστορία, όπως λες, όλα αυτά δεν είναι απαραίτητα στοιχεία τα οποία θα έπρεπε να βάλει κάποιος μέσα. Ναι, άμα λέγανε ψέματα, θα γράφαν το ψέμα τους, όπως είναι καθ' αυτό, και δεν θα είχε λόγο να βάλουν όλα αυτά τα περαιτέρω λεπτομέρειες. Για να μην νομίζετε ότι το βάζουν, ξέρω εγώ, για να δώσουν σάλτσα ή για να το κάνουν πιο αληθοφανές, υπάρχουν περιστατικά τα οποία δεν χρειάζονται. Πώς να το εξηγήσω? Είναι ο Ζακκαίος στο δέντρο. Είναι το περιστατικό που ο Ζακκαίος ανεβαίνει σε ένα δέντρο για να είναι το Χριστό. Και κρέμεται το Ζακκαίος και είναι κάτω ο Χριστός. Ναι, αυτό είναι κωμικό. Θα μπορούσε κάποιος να αναφέρει απλά τη συνάντηση Ζακκαίου και Χριστού χωρίς όλη αυτή τη λεπτομέρεια. Άρα υπάρχουν όχι απλά λεπτομέρειες. Εκεί θέλω να καταλήξω. Υπάρχουν λεπτομέρειες, πρώτον, που είναι αχρίαστες και δεύτερον, που είναι υπερβολικά λεπτομεριακές. Δεν θα έβαζε κάποιος σε μια φανταστική ιστορία τόσο πολλές λεπτομέρειες σε τόσο μεγάλο βαθμό, αν η ιστορία αυτή δεν ήταν ισχύουσα, αν δεν είχε κάποια βάση. Το τελευταίο που θα έλεγα γι' αυτό, για να πάμε στο θέμα, είναι ότι υπάρχουν οι διαδρομές και όλα τα μέρη τα οποία υπήρχαν τότε στην Ιουδαία και έχουν βρεθεί, όπως είναι η διαδρομή που πήρε ο Χριστός για να πάει, νομίζω, από τη Δεκάπολη να γυρίσει πίσω στη Σαμάρια, ή η πισίνα της Βυθεσδά, ή ξέρω εγώ, ο ναός των Ιεροσολύμων και διάφορα άλλα μέρη. Δείχνει γνώση του χώρου και χώρου εκτός της Ιουδαίας. Άρα υπάρχουν λεπτομέρειες. Ποιο ήταν το θέμα που είχες πει? Ωραία. Ανέφερα τις αντιφάσεις που έχουν μέσα στα Ευαγγέλια μεταξύ τους. Δηλαδή, ο ένας λέει το ένα, ο άλλος λέει το άλλο, σε διάφορα σημεία. Μπορώ να αναφερθώ σε κάποια συγκεκριμένη κιόλας, άμα το θες. Πέθανε τη μέρα του δείπνου ή την επόμενη, για παράδειγμα. Εντάξει, καταλαβαίνω ότι υπάρχουν πολύ μικρές αντιθέσεις σε σχέση με τα έγκυρα γεγονότα, αλλά συνεχίζουν να υπάρχουν αντιθέσεις όπου δεν μπορείς να τις αγνοήσεις. Άρα λες στην πραγματικότητα ότι επειδή τα Ευαγγέλια έχουν αντιθέσεις, αν ήταν ένα πραγματικό ιστορικό γεγονός, δεν θα είχαν αντιθέσεις. Ενώ αν ήταν μια φανταστική ιστορία, μπορούσαν να κάνουν αντιθέσεις χωρίς αυτό να είχε κάποιο αντίκτυπο. Και άρα είναι επιχείρημα υπέρ του ότι δεν υπήρξε ο Χριστός. Κάπως έτσι το λες. Βέβαια. Ωραία. Εγώ θεωρώ ότι είναι ακριβώς το αντίθετο επιχείρημα. Γιατί ιστορικά είναι πιο λογικό να έχουμε διαφορετικές διηγήσεις με μικρές αποκλίσεις για ένα ιστορικό γεγονός που συνέβη, παρά να έχουμε γεγονότα και ιστορικές μαρτυρίες
σε εισαγωγικά ιστορικές, για ένα γεγονός το οποίο δεν υπήρξε. Αν κατ' εμέ ο Ιησούς και όλη η ιστορία ήταν μια φανταστική ιστορία, τότε από την αρχή θα είχε βγει μια ιστορία ενιαία που δεν θα είχε παραλλαγές. Διότι δεν συμβαδίζει, γιατί κάποιος μπορεί να πει ότι οι αρχαίοι ελληνικοί μύθοι έχουν πολλές εκδοχές. Άρα θα μπορούσε και αυτό να έχει πολλές εκδοχές. Οι αρχαίοι ελληνικοί μύθοι διαμορφώθηκαν σε χρονική διάρκεια αιώνων. Ο χριστιανισμός μέχρι το τέλος του πρώτου αιώνα, δηλαδή σε τα πρώτα 80 ας πούμε 70 χρόνια, είχε διαμορφωθεί πλήρως. Άρα, κατ' εμέ, είναι πιο λογικό αν κάποιος θέλει να φτιάξει μια φανταστική ιστορία. Η φανταστική αυτή ιστορία να ήταν ενιαία από την αρχή, χωρίς παρεκκλήσεις, παρά να δείχνει ένα ιστορικό γεγονός και αυτό το ιστορικό γεγονός να έχει παρεκκλήσεις. Συνήθως στην ιστορία έχουμε παρεκκλήσεις γεγονότων και διαφορετικές πτυχές γεγονότων για κάτι που όντως συνέβη. Και το είδαν διαφορετικοί μάρτυρες από άλλη πλευρά ο καθένας και είπε ο καθένας ακριβώς τη λογική του. Ενώ αν ήταν φανταστική ιστορία, θα ήταν ένα και το αυτό πράγμα χωρίς διαφοροποίηση. Οπότε θεωρώ το επιχείρημά σου είναι περισσότερο επιχείρημα υπέρ της ύπαρξης παρά κατά της ύπαρξης. Σωστά. Εσύ το επόμενο επιχείρημα ποιο είναι? Εγώ μία από τις ερωτήσεις που ήθελα να σου κάνω. Καταρχάς, εγώ χωρίς τις πηγές μου σε χριστιανικές και μη χριστιανικές. Από ότι θα ξεκινήσουμε με τις χριστιανικές πηγές και θα πάω αργότερα. Εγώ έτσι ξεκίνησα με τα Ευαγγέλια, οπότε συνεχίσουμε εκεί. Το ερώτημα που θέλω να σου κάνω είναι το εξής. Αφήνω το ότι γιατί σήμερα η επιστήμη θεωρεί ότι υπήρξε ο Χριστός. Το αφήνω αυτό τελείως. Θέλω να πω το εξής. Ας υποθέσουμε ότι δεν υπήρξε ο Χριστός. Ωραία, όπως λες εσύ. Είναι βέβαιο όμως, και αυτό το δέχονται ακόμα και οι αγνωστικιστές, ότι υπήρξε Παύλος. Υπήρξε ένα άτομο στον πρώτο αιώνα, βεβαίως, όπου λεγόταν Παύλος, ήταν απόστολος, μέλος πρώτης εκκλησίας, έγραψε επιστολές και γνωρίζουμε ότι ήταν ύπαρξη. Δηλαδή, όσοι αμφισβητούν την ύπαρξη του Χριστού, κανείς δεν αμφισβητεί την ύπαρξη του Παύλου. Άρα υπήρξε ένα άτομο το οποίο λεγόταν Παύλος. Το άτομο αυτό το οποίο λεγόταν Παύλος έγραψε επιστολές που είναι βέβαιο οι 7 πρώτες, δεν λέω για τις άλλες που δεν είναι δικές του, οι 7 πρώτες ότι είναι δικές του, και γράφει αυτές τις επιστολές ότι εγώ πήγα στα Ιεροσόλυμα, βρήκα τον Πέτρο και τον Ιάκωβο, τον αδελφό του Κυρίου. Τον Ιάκωβο, τον αδελφό Θεού. Μέσα στα Ευαγγέλια υπάρχει αναφορά ότι ο Χριστός όντως είχε αδέλφια. Και υπάρχει αναφορά του Ευσέβιου Κεσαρίας, μετά βέβαια πολλά χρόνια από τα γεγονότα, αλλά δεν αναφέρεται στα συγκεκριμένα γεγονότα. Αναφέρεται σε γεγονότα μετά το 110 επί Δομητιανού. Αναφέρεται όμως ο Ευσέβιος Κεσαρίας και λέει ότι ο Δομητιανός συνέλαβε τους απογόνους των αδελφών του Χριστού, τους λεγόμενους δεσπόσιτους. Άρα ρωτώ, γίνεται να υπήρξε ο Ιάκωβος ο αδελφόθεος και να μην υπήρξε ο Χριστός? Πώς αποδεικνύεται ότι υπάρχει ο Ιάκωβος? Μα τον λέει ο Παύλος, ο οποίος είναι υπαρκτό πρόσωπο και λέει ότι εγώ πήγα και τον συνάντησα. Και δεν έχει κάποιο λόγο να πει ψέματα ο Παύλος, ούτε αμφισβητείται ότι υπήρξε Παύλος. Σωστά, αλλά θα μπορούσε ο Ιάκωβος να πει ψέματα ότι έχει αδερφό. Έτσι, ναι, αλλά αυτό ως χριστιανός και ο ίδιος. Θα μπορούσε. Βέβαια αυτό δεν εξηγεί, γιατί και ο Ιώσυπος γράφει επίσης ότι ο Ιάκωβος ήταν ο αδελφός του Χριστού. Άρα έχουμε δύο πηγές που διασταυρώνονται για το ίδιο πρόσωπο. Και επίσης να ρωτήσω το εξής. Αν υποθέσουμε ότι ο Ιάκωβος δεν ήταν αδελφός του Χριστού. Ωραία, πρώτα απ' όλα γιατί πέθανε. Ο Ιώσυπος λέει ότι ο Άνανος, ο τότε αρχιερέας μετά τον Άννα και τον Καϊάφα, σκότωσε δια λιθοβολισμού τον Ιάκωβο. Άρα λοιπόν δεν ήταν αδελφός του Χριστού, ο Ιάκωβος, γιατί πέθανε για τον Χριστό λέγοντας ότι είναι αδελφός του. Τώρα έχουμε πάει σε διαφορετικά θέματα. Όχι, σου δίνω την πηγή του Παύλου και το επιχείρημα το δικό μου, στο οποίο θέλω να απαντήσω, είναι ότι ο Παύλος λέει ότι υπήρξε ο Ιάκωβος. Ο Ιάκωβος λέει ότι είναι αδελφός του Χριστού. Το γνωρίζουμε αυτό και από τον Ιώσυπο. Γνωρίζουμε από τον Ιώσυπο που δεν είναι χριστιανική πηγή ότι σκοτώθηκε για τον Χριστό επειδή ήταν χριστιανός και επικεφαλής, ούτε καν μέλος, επικεφαλής της πρώτης εκκλησίας. Άρα ρωτώ, αφού ο ίδιος έλεγε ότι είναι αδελφός του Χριστού, πέθανε για τον νομιζόμενο φανταστικό αδελφό του? Αυτό ρωτά. Ωραία. Άρα φεύγουμε από τον Παύλο και την εγκυρότητα του Παύλου. Δεν θα τεθώ σε αυτό. Πάμε στο. Όχι, πες μου, σε παρακαλώ, και την εγκυρότητα του Παύλου. Ας ξεκινήσω από αυτό λοιπόν. Πες. Και τον αφήνουμε τον Ιάκωβο για μετά. Ο Παύλος, αυτό που μπορώ να πω είναι ότι μιλάει για θεολογικά θέματα. Δηλαδή δεν μιλάει για γεγονότα της τότε εποχής του Χριστού, ότι σταυρώθηκε, τι έγινε, πότε γεννήθηκε. Μιλάει φιλοσοφικά. Ναι, αλλά πάντα λέει ότι υπήρξε ο Χριστός. Ναι. Τον αναφέρει ιστορικό πρόσωπο. Δεν μιλάει όμως ότι γεννήθηκε, μιλάει απλά για ένα Χριστό. Δεν αναφέρει περιστατικά της ζωής του, αναφέρει όμως ξεκάθαρα ότι υπήρξε, αναφέρει την ύπαρξη των μαθητών του, αναφέρει την ύπαρξη πρώτης εκκλησίας στα Ιεροσόλυμα και αναφέρει την ανάστασή του. Τη δικιά του ύπαρξη ως άτομο την αναφέρει. Βεβαίως. Την αναφέρει μέσα και λέει ότι υπήρξε ο Χριστός, ο οποίος αναστήθηκε, ο οποίος πέθανε για τις αμαρτίες μας. Αναφέρει ότι υπήρξαν οι μαθητές του, αναφέρει ότι υπήρξαν τα αδέλφια του
και ο ίδιος αναφέρει ότι τον είδε. Τον είδε μετά την Ανάσταση. Μετά την Ανάσταση, ναι. Ο ίδιος δεν γνώριζε ποτέ τον Χριστό, οπότε ό,τι λέει για τον Χριστό είναι πράγματα τα οποία του είπανε οι μαθητές του Χριστού. Σωστά. Ναι. Άρα βέβαια, η άποψη του Παύλου δεν έχει εγκυρότητα από τη στιγμή που δεν γνωρίζει καν τον Χριστό, ούτε. Έχει εγκυρότητα πρώτον, διότι τον είδε και ο ίδιος, όπως ο ίδιος λέει στις επιστολές του, και έχει εγκυρότητα διότι πήγε και συνάντησε τον Πέτρο και τον Ιάκωβο, δύο από τους κορυφαίους αποστόλους. Στη συνέχεια συνάντησε και τον Ιωάννη, τον αδελφό του Ζεβεδαίου. Είχε πολύ στενές σχέσεις με την πρώτη εκκλησία. Η πρώτη εκκλησία τον έκανε απόστολο και του έδωσε όλη τη διδασκαλία της. Άρα, εγώ δεν λέω ότι ο Παύλος ισχυρίζεται ότι υπάρχει Χριστός επειδή τον γνώρισε. Λέω ότι ο Παύλος ισχυρίζεται ότι υπάρχει ο Ιάκωβος και ο Πέτρος, ο οποίος τους γνώρισε. Και δεν έχει λογική ο Ιάκωβος και ο Πέτρος, που είναι μαθητές του Χριστού, να πέθαναν αν θεωρούσαν ότι δεν υπήρξε κάποιος Χριστός. Ωραία. Σου θυμίζω επίσης, γιατί ταιριάζει με αυτά τα επιχειρήματα, στις πράξεις των Αποστόλων του Λουκά, που είναι άλλο κείμενο, αλλά αναφέρεται, ότι εμείς λέει δεν πεθάναμε, το λέει ο Πέτρος και ο Ιωάννης ενώπιον του Αρχιερατικού Συνεδρίου των Εβραίων. Ναι. Και λέει, εμείς δεν πεθάναμε, δεν ήρθαμε να σας κηρύξουμε και να κινδυνεύσουμε για κάτι το οποίο φανταστήκαμε. Ήρθαμε να σας πούμε αυτά τα οποία είδαμε και ακούσαμε. Με κίνδυνο της ζωής τους εκείνη τη στιγμή. Ας πάμε στο γιατί οι Απόστολοι, οι περισσότεροι εντάξει, εκτός από τον Ιωάννη, ο οποίος πέθανε από γυρατιά, πώς σκοτώνονται για κάτι το οποίο πιστεύουν. Παρ' όλα αυτά, εδώ μπορούμε να πούμε ότι σε πολλές θρησκείες βλέπουμε κόσμο να σκοτώνεται για κάτι που πιστεύει και στην πραγματικότητα είναι ψέμα. Οι μουσουλμάνοι, για παράδειγμα, πώς σκοτώνονται για το Ισλάμ, ενώ κατά τη δικιά μας χριστιανική άποψη δεν υπάρχει ο δικός τους Θεός. Κοίτα, υπάρχει μια βασική διαφορά σε όλα αυτά. Υπάρχει ο ένας τρόπος να πεθάνεις για μια φαντασίωση, για μια ιδέα. Ναι. Μπορείς να πεθάνεις για τα ιδεώδη του κομμουνισμού. Εκεί δεν πεθάνεις για ένα γεγονός. Πεθαίνεις για μια ιδεολογία, για ένα σύστημα το οποίο πιστεύεις, το οποίο δεν έχει να κάνει με το αν υπήρξε κάποιος ή όχι, έχει να κάνει, με το αν πιστεύεις ή όχι. Ναι. Εδώ αντιμετωπίζουμε το ακριβώς αντίθετο. Αυτοί οι άνθρωποι, όπως εξήγησα πριν, και ο Ανδρέας που σταυρώθηκε στην Πάτρα, και ο Πέτρος που σταυρώθηκε στη Ρώμη, και ο Παύλος που πέθανε στη Ρώμη, και ο Στέφανος που είναι μέλος της πρώτης εκκλησίας και λιθοβολήθηκε, και ο Ιάκωβος ο αδελφός του Χριστού, δεν πεθάναν για μια κοσμοθεωρία. Δεν πεθάναν για μια ιδεολογία, για ένα φανταστικό πράγμα. Πεθάνανε επειδή είδαν ένα άτομο, θεώρησαν ότι υπάρχει, του μιλήσανε και επειδή πιστέψαν σε αυτό το άτομο, σε αυτά τα οποία έλεγε αυτό το άτομο, επιλέξαν να πάνε να πεθάνουν για αυτό το άτομο. Και είναι τελείως τρελό και παράλογο να υποθέσει κάποιος ότι θα μπορούσαν να είχαν πεθάνει αν αυτό το άτομο δεν υπήρξε ποτέ. Ναι, και άρα προφανώς λένε ότι εμείς τον είδαμε. Αυτή είναι η ουσία. Και η διαφορά που έχουν, ας πούμε, ένας μουσουλμάνος ο οποίος θα πεθάνει για την πίστη του και ένας χριστιανός, ο τότε χριστιανός, δηλαδή Απόστολος, ο οποίος πέθανε για τον Χριστό, είναι ότι άμα ο Απόστολος ήξερε ότι λέει ψέματα, δεν θα μπορούσε να πεθάνει για κάτι το οποίο ξέρει ότι λέει ότι είναι ψέμα. Ακριβώς. Ενώ για παράδειγμα ο μουσουλμάνος δεν σου λέει ότι είδε κάτι, σου είπε ότι πιστεύω κάτι και πεθαίνω για αυτό το οποίο συνεχίζω να πιστεύω. Ακριβώς. Αν ένας μουσουλμάνος έλεγε ότι εγώ πεθαίνω επειδή είδα τον Μωάμεθ και πίστεψα στον Μωάμεθ, εγώ αφήνω τώρα το αν αυτά το οποίο έλεγε ο Χριστός ή αυτά που έλεγε ο Μωάμεθ είναι σωστά ή αν όντως έγιναν έτσι. Εγώ λέω ότι αν ένας μουσουλμάνος έλεγε ότι εγώ πεθαίνω επειδή είδα, ξέρω εγώ, τον Μωάμεθ να κάνει αυτό, αυτό αυτομάτως σημαίνει ότι πεθαίνει επειδή είδε ένα πρόσωπο. Και όντως το είδε. Ναι, ασχέτως με τη διδασκαλία αυτού του προσώπου, ναι. Το πρόσωπο ότι υπήρξε. Διότι πεθαίνει ακριβώς επειδή αυτό το πρόσωπο του είπε κάτι και πίστεψε σε αυτό. Δεν πίστεψε μόνο στα λόγια του προσώπου, πίστεψε και στο ίδιο το πρόσωπο. Πώς άλλος θα μπορούσε να έχει πιστέψει τα λόγια αν δεν υπήρχε πρόσωπο, έτσι. Ναι, και άρα οι θανάτοι δίνουν μια εγκυρότητα. Δίνουν μεγάλη εγκυρότητα, διότι αυτό που έχει παρατηρήσει και η σημερινή ψυχολογία είναι ότι όταν λέμε ένα ψέμα, δύσκολα μπορούμε να ανατροφοδοτούμε αυτό το ψέμα μέχρι θανάτου. Και προσοχή, ξαναλέω, όχι ψέμα φαντασίωσης. Ψέμα ιστορικής κατανόησης ενός ατόμου. Τον είδα, ξέρω ότι τον είδα. Απλό. Δεν πεθαίνεις για κάποιον που ξέρεις ότι λέει ψέματα. Διότι αν έλεγε ψέματα ο Ιάκωβος, δεν θα μπορούσε να πεθάνει. Θα έλεγε παιδιά, μπαρούφες σας έλεγε. Μετά τα βασιλιστήρια. Ή ο Παύλος θα έλεγε παιδιά. Μόλις δει τα σκούρα, θα σου πει δεν πάει άλλο. Επίσης, εδώ συγγνώμη, μπορώ να σου θέσω εγώ ένα ερώτημα. Ναι, συνέχισε. Ξεφεύγουμε βέβαια λίγο από τον Ιάκωβο, αλλά θέλω να το θέσω αυτό το ερώτημα και πάμε αμέσως μετά στον Ιάκωβο που το είχαμε αφήσει. Έτσι. Νομίζω σε κάλυψα με τον Ιάκωβο, δεν έχω να πω κάτι παραπάνω, οπότε μπορούμε να πάμε και στο επόμενο θέμα. Έτσι. Ωραία, πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα που θέλω να σε ρωτήσω είναι το εξής. Βγαίνουν κάποιοι τον 1ο αιώνα και λένε: Κύριε, εμείς είδαμε τον Χριστό, είμαστε πρόθυμοι να πεθάνουμε για αυτό, ο Χριστός είναι ο σωτήρας του κόσμου κτλ. Ασχέτως με τη διδασκαλία τους, τον θεωρούν ένα υπαρκτό πρόσωπο. Ωραία.
Στον πρώτο αιώνα, είπες. Στον πρώτο αιώνα, ναι. Οι ακόλουθοι γενικότερα. Και οι Απόστολοι. Και οι μαθητές των Αποστόλων και οι Απόστολοι. Ναι. Στον πρώτο αιώνα εντάσσονται όλοι αυτοί. Η ερώτηση μου είναι η εξής. Αυτοί οι άνθρωποι ζούσαν με κοινοκτημοσύνη, ζούσαν φτωχοί, πηγαίναν από μέρος σε μέρος να τους κυνηγάγανε, τους κλείσαν σε φυλακή, τους βασανίσαν, τους σκοτώσανε και αυτοί ουδέποτε απεκήρυξαν την πίστη τους. Γιατί να τα κάνει κάποιος όλα αυτά, όχι μόνο ο θάνατος, αλλά όλη αυτή η ταλαιπωρία, αν αυτό το οποίο λέει δεν έχει έστω κάποια αληθινή πηγή. Αν δεν υπήρξε καν το πρόσωπο για το οποίο παλεύει. Και θέλω να σα ρωτήσω το εξής. Ακόμα και αν το είχαν φανταστεί, γιατί όταν είδαν ότι δεν κερδίζουν τίποτα από όλη αυτή την ιστορία, απλά δεν τη σταμάτησαν. Αυτή είναι η ερώτησή μου. Υπάρχουν οι αυτόπτες μάρτυρες, βέβαια. Δηλαδή αυτοί οι οποίοι είδαν τον Χριστό και του μίλησαν, οι μαθητές. Ναι, για αυτούς γνώριζαν. αναφέρομαι. Δεν αφήνω λογικά. Τους μαθητές των Αποστόλων, αναφέρομαι στους Αποστόλους. Οι υπόλοιποι ακόλουθοι προφανώς ακούσαν αυτά που τους είπαν οι μαθητές και οι αυτόπτες μάρτυρες. Και ακολουθήσανε τις ιδέες ενός κινήματος που ξεκίνησαν κάποιοι άλλοι. Ναι, αλλά αυτοί οι άλλοι γιατί έκαναν όλα αυτά που σου. Αυτοί οι άλλοι. Ήταν όλοι εδώ είναι το ωραίο. Το ότι από τους αυτόπτες μάρτυρες πρέπει να κρίνουμε το άμα υπήρξε ο Χριστός ή όχι. Εγώ σε ρωτάω λοιπόν περί των αυτόπτων μαρτύρων, οι οποίοι έκαναν όλα αυτά τα οποία είπα, και ερωτώ, αν δεν υπήρξε αυτό το πρόσωπο για το οποίο πάλευαν, πώς εξηγείται η όλη αντίδρασή τους. Εδώ το μόνο που μπορεί να υποθεί είναι ότι απλώς συμφώνησαν αυτοί οι 12 ότι θα δημιουργήσουμε αυτή την ιδέα. Ναι, αλλά με ποιο όφελος, εγώ αυτό ρωτάω. Με όφελος μπορεί να θέλουν να κάνουν καλό στην κοινωνία και να πούνε ότι αυτή είναι η λύση, ότι πρέπει να φέρουμε καλοσύνη στον κόσμο και θα φτιάξουμε έναν κανόνα, θα φέρουμε νέους κανόνες στην τότε εποχή. Βασιζόμενοι σε ένα ψέμα όμως. Σε ένα ψέμα, ναι. Μάλιστα. Δεν έχω να απαντήσω κάτι σε αυτό, διότι θεωρώ ότι. Ούτε και εμένα μου φαίνεται πολύ βάσιμο, απλά πιστεύω ότι. Θεωρώ ότι είναι επιστημονική φαντασία. Είναι 100% πιο πιθανό να υπήρξε. Εντάξει, σχιζοφρενής να είναι δεν γίνεται, να είναι παρανοϊκή. Ούτε μαζόκες γιατί να κάνουν. Είναι 12 άτομα. Να είναι όλοι και ούτε ο ένας να γίνει φυσιολογικός μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια. Και εμένα μου φαίνεται λίγο περίεργο. Να σε ρωτήσω κάτι, εγώ να με ρωτήσεις τώρα εσύ. Έχω κάτι έτοιμο, αλλά. Θες να πάμε στα μη χριστιανικά. Να σε ρωτήσω κάτι τελευταίο πρώτα. Ναι. Οι πρώτοι πολέμοι του χριστιανισμού, όπως εξήγησα, είναι οι Ιουδαίοι. Σωστά. Ναι, είναι σωστά. Από το Ισραήλ ξεκίνησε, γιατί έχω ακούσει βλακίες ότι ξεκίνησε από τους Ρωμαίους. Να το δηλώσουμε τουλάχιστον σε αυτό εδώ πέρα, διότι πιστεύω σε αυτό συμφωνούμε. Ο χριστιανισμός, ο αρχικός, αρχαίγον χριστιανισμός, δεν ξεκίνησε από τη Ρώμη. Ούτε από κανένα Μέγα Κωνσταντίνο, ούτε από εκεί. Από εκεί ξεκίνησε το δόγμα. Η φιλοσοφικοποίηση του χριστιανισμού. Ναι, στους επόμενους αιώνες εκεί φτιάχνει. Αλλά ο χριστιανισμός, ο πυρήνας του είναι Ιουδαϊκός, είναι εκ του Ισραήλ. Ναι. Όλοι οι πρώτοι μαθητές ήταν Εβραίοι. Οι πρώτες εκκλησίες, η πρώτη εκκλησία είναι των Ιεροσολύμων με τον Ιάκωβο, άρα ξεκίνησε από εκεί. Αφού ξεκίνησε από εκεί, οι πρώτοι πολέμοι του χριστιανισμού ήταν οι Ιουδαίοι, οι Εβραίοι. Διότι θεώρησαν τον χριστιανισμό ως μια αίρεση της δικής τους μονοθεϊστικής θρησκείας. Συμφωνούμε σε αυτό. Σωστά, ναι. Ωραία. Ερωτώ λοιπόν πώς γίνεται οι Ιουδαίοι να μην υπεστήριξαν ποτέ, ούτε στην αρχαιότητα, ούτε μέχρι σήμερα, διότι το γράφουν στο Ταλμούδ τους που είναι ιερό, πώς γίνεται να μην υπεστήριξαν ποτέ ότι ο Χριστός δεν υπήρξε. Δεν θα ήταν το πρώτο καθολικό, σημαντικότερο και ισχυρότερο επιχείρημα κατά μιας αίρεσης όπως πίστευαν οι ίδιοι ότι είναι ο χριστιανισμός. Αυτές αποτελούν τις ραβινικές πηγές, έτσι. Δηλαδή από τους ραβίνους οι οποίοι λένε ότι. Όχι, δεν έχουμε καμία μαρτυρία από την αρχαιότητα ότι κάποιος Ιουδαίος, οποιοσδήποτε Ιουδαίος, αμφισβήτησε ότι υπήρξε ο Χριστός. Δεν βγήκε με λίγα λόγια ο Καϊάφας, ας πούμε, στους αμέσως επόμενους αιώνες, να πει ότι εγώ αυτόν τον Ιησού δεν τον δίκασα ποτέ, δεν ξέρω ποιος είναι. Οι Ιουδαίοι δεν θα είχαν κάποιο συμφέρον δημιουργώντας έναν τότε Μεσσία, ο οποίος θυσιάστηκε για το δικό τους. Οι Ιουδαίοι. Οι ίδιοι να δημιουργήσουν έναν εχθρό Μεσσία, ο οποίος είναι ψευδοπροφήτης, ας πούμε. Μα δεν δημιούργησαν οι Ιουδαίοι το χριστιανισμό. Ο επίσημος Ιουδαϊσμός. Να το υιοθετήσουν ως δικό τους και τους αλήθεια. Ο επίσημος Ιουδαϊσμός αντιτάχθηκε στο χριστιανισμό. Αντιτάχθηκε ιδεολογικά. Σου λέει δεν συμφωνώ με αυτά, αλλά υπάρχουν αυτά. Ναι. Δηλαδή υπήρξε ο Χριστός, τον σκοτώσαμε, αλλά δεν συμφωνώ με αυτά που είπε. Ακριβώς. Εγώ ρωτώ γιατί δεν αμφισβήτησαν την ύπαρξή του, αν δεν υπήρχε. Μπορεί να χρειαζόντουσαν και μια τέτοια ιστορία. Να τους έκανε πιο ενωμένους. Πιο διχασμένους έκανε, αφού υπήρχε, νομίζω, αυτά. Πάμε και λίγο έτσι να ξύσουμε τις μη χριστιανικές πηγές. Νομίζω ο Σουητόνιος αναφέρει στην ζωή του Κλαβδίου. Ο Σουητόνιος είναι ένας Ρωμαίος ιστορικός. Είναι από τις βασικές μας πηγές, τις εκτό χριστιανικές,
για τον Ιησού, ο οποίος αναφέρει ότι το 60 περίπου μετά Χριστόν, ο Κλάβδιος, ή όχι συγγνώμη, όχι το 60, μετά το 60, ο Κλάβδιος είχε αγανακτήσει από τις έρηδες και τις κόντρες μέχρι τις οδομαχίες που είχαν φτάσει στις συναγωγές της Ρώμης οι Εβραίοι με τους Χριστιανούς και πλακωνόντουσαν μεταξύ τους. Και αγανάκτησε ο Κλάβδιος, λέει, και έκανε ένα διάταγμα να φύγουν όλοι οι Εβραίοι και όλοι οι Χριστιανοί από τη Ρώμη, χωρίς να ξεχωρίζει ποιος είναι Εβραίος και ποιος είναι Χριστιανός. Σωστά. Άρα βλέπουμε να πλακώνονται Εβραίοι και Χριστιανοί μέχρι μίσους, να κηρύττουν από συναγώγους οι Εβραίοι τους Χριστιανούς, να τους λένε έξω από τις συναγωγές μας, είστε αιρετικοί. Ναι. Ερώτηση. Η ίδια ερώτηση. Γιατί ενώ καταπολεμούσαν με τόση λύσα οι Ιουδαίοι τον χριστιανισμό, θυμίζω τους πρώτους μάρτυρες τους σκότωσαν οι Εβραίοι, γιατί δεν είπαν ποτέ ότι δεν υπήρξε ο Χριστός? Για να λήξουν και να χτυπήσουν στην καρδιά του το χριστιανικό κίνημα. Μα αν τους έπεισαν και οι ίδιοι χριστιανοί ότι υπήρξε ο Χριστός. Αυτό δεν πίστεψαν. Αυτό δεν πίστεψαν. Δεν πίστεψαν ποιοι? Δεν πίστεψαν οι Ιουδαίοι ότι Υπάρχει. όχι ότι υπάρχει, δεν πίστεψαν ότι είναι ο Μεσσίας. Ναι, λένε υπήρξε, είναι ψευδοπροφήτης. Οι χριστιανοί τους έπεισαν ότι υπήρξε και αυτοί τον θεώρησαν ψευδοπροφήτη. Εντάξει, οκ. Οι λοιπές λοιπόν. Τώρα πιστεύω πρέπει να μου κάνεις εσύ. Πες μου τι έχει στο μυαλό σου. Γιατί σε διέκοψα. Ωραία. Πάνω στο ίδιο θέμα. Όσο πιο θέμα θες. Να δούμε τις ιστορικές πηγές εκτός χριστιανών. Εκτός χριστιανών, αν και βέβαια επειδή δεν τις έχουμε πει όλες, να ξαναγυρίσουμε και λίγο μετά στις χριστιανικές πηγές. Άμα θες να συμπληρώσουμε να το κάνουμε. Όχι, πάμε στις μη χριστιανικές. Πάμε. Έχουμε σίγουρα τον Ιώσιπο τον Φλάβιο. Μάλιστα. Ωραία. Τα αυθεντικά δεν τα έχουμε τα γραπτά. Όχι, τα έχουμε. Τα αυθεντικά που έγραψε. Ναι. Αντίγραφα έχουμε. Αντίγραφα έχουμε για κάθε κείμενο της αρχαιότητας. Δεν έχουμε τα αυθεντικά. Αυτό λέω, δεν έχουμε τα αυθεντικά. Χαίρομαι πολύ με την ίδια λογική. Αλλού θέλω να καταλήξω. Ποιοι τα αντέγραψαν τα χαρτιά τα οποία έχουμε? Ήταν υπό την κατοχή χριστιανών και σε μοναστήρια, γιατί τον τότε αιώνα αυτοί είχαν όλα τους λόγιους και τους μορφωμένους ανθρώπους. Ναι. Οπότε είναι αποδεδειγμένο κιόλας ότι κάποιες εκδόσεις έχουν πέρασει από επεξεργασία χριστιανών και έχουν κάνει τροποποιήσεις στα αυτά που είπε ο ίδιος ο Φλάβιος. Ωραία. Άρα εσύ λες στην πραγματικότητα ότι τα γραπτά του Φλάβου Ιώσιπου είναι νοθευμένα από χριστιανική άποψη και έχουν παρεμηνεύσει, έχουν βάλει εμβόλυμα δικά τους λόγια οι χριστιανοί. Ναι. Καταρχάς, να συμφωνήσουμε στο εξής. Υπήρξε Φλάβιος Ιώσιπος. Υπήρξε σίγουρα. Είναι ιστορικός, δεν υπάρχει λόγος να τον. Υπήρξε Φλάβιος Ιώσιπος, ο οποίος ξέρουμε ότι έγραψε το έργο, το Testimonium Flavium, πώς το εκεί πέρα, το Testimonium έγραψε ο Φλάβιος Ιώσιπος, ο οποίος ήταν ένας Εβραίος, είχε υιοθετηθεί από την οικογένεια των Φλαβίων, του Βεσπασιανού, και είναι, από όσον εγώ γνωρίζω, ο μόνος Εβραίος ιστορικός που έγραψε για εκείνα τα χρόνια. Η μόνη εβραϊκή πηγή. Όσο στον Ιώσιπο, τα χωρία τα οποία έχουμε για τον Ιησού είναι δύο. Το ένα είναι στο χωρίο το οποίο αναφέρεται στον Ιάκωβο, τον αδελφό Θεό, και εκεί αναφέρει ο Ιάκωβος, ο αδελφός του Χριστού που σκότωσε ο Άρανος εκεί πέρα, μια πολύ σύντομη αναφορά. Αυτό είναι το ένα. Και το δεύτερο, έχουμε την αναφορά του Ιώσιπου στον ίδιο τον Χριστό, που είναι ένα μεγάλο κείμενο, το οποίο όντως έχει υποστεί επεξεργασία. Τι γίνεται τώρα? Σήμερα, όταν θέλουμε να δούμε ένα έγγραφο και να εξηγήσουμε αν αυτό το έγγραφο είναι γνήσιο ή όχι, περνάει από μια ανάλυση ιστορική, υφολογική, να δούμε ποιο είναι το ύφος του κτλ. Όλα τα έγγραφα ήταν στο Μεσαίωνα υπό την κατοχή ενός χριστιανικού κράτους της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, όσα σώθηκαν, και μετέπειτα από τα κράτη της Ευρώπης, τα ευρωπαϊκά. Αυτό δεν σημαίνει απαραίτητα, πρώτον, ότι οι χριστιανοί όλα τα έγγραφα τα οποία έχουμε να κάνουμε την ιστορία εκείνης της εποχής τα έχουν παρεμηνεύσει ή τα έχουν γράψει εμβόλυμο. Παραδείγματος χάρη. Έχουν γράψει στον Ιώσιπο αυτά τα πράγματα. Δεν έχουν γράψει όμως καμία μεγάλη αναφορά στον Τάκητο. Καμία μεγάλη αναφορά στο Σουητόνιο. Καμία μεγάλη αναφορά σε κάποιους άλλους ιστορικούς της εκείνης εποχής. Άρα, αν οι χριστιανοί θέλαν να νοθεύσουν έγγραφα και να δείξουν ότι ο Χριστός υπήρξε, θα μπορούσαν να το είχαν κάνει με πολύ μεγάλη επιτυχία σε όλα τα γραπτά εκείνης της εποχής. Αντί αυτού, έχουμε ελάχιστα γραπτά τα οποία έχουν χριστιανική επεξεργασία σε βαθμό που να μην μπορούμε να διαβάσουμε το κανονικό έννοιο, έτσι. Σωστά. Όσο στον Ιώσιπο, ακολουθούμε το ύφος. Είναι πολύ δύσκολο
κάποιος να αντιγράψει πλήρως το ύφος ενός κειμένου. Και έτσι αποδείχθηκε ότι υπήρχε μια νοθεία στο σημείο το οποίο αναφερόταν στο Χριστό, βέβαια. Ακριβώς. Στο σημείο του Ιωσήπου, έχω εξηγήσει, στον Ιωσήπου έχουμε δύο χωρία τα οποία αναφέρονται στον Χριστό. Ένα για τον Ιάκωβο, ένα για τον Χριστό. Στο σημείο του Ιακώβου, η σημερινή επιστήμη που έχει κάνει ανάλυση στο κείμενο έχει αποδείξει και έχει πει ότι αυτό το χωρίο είναι αυθεντικό του Ιωσήπου. Είναι αυθεντικά λόγια του Ιωσήπου. Δεν επηρεάστηκαν, διότι είναι δεν σύντομη, ακριβώς, είναι σύντομη αναφορά μόνο στον Ιάκωβο, ο οποίος ήταν υπαρκτό πρόσωπο, αναφέρει μόνο τον θάνατό του με το ιωσηπικό ύφος, χωρίς καμία αναφορά σε τίποτα άλλο. Ταιριάζει πλήρως με το ύφος του κειμένου, το έχουμε σε όλα τα γραπτά και ομοφόνος σήμερα η σημερινή ιστορική επιστήμη λέει ότι αυτό είναι αυθεντικό από τον Ιωσήπο. Το θέμα δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι ότι το χωρίο στο οποίο αναφέρεται για τον Χριστό πράγματι έχει υποστεί χριστιανική επεξεργασία. Πώς το γνωρίζουμε? Αρχικά αναφέρει ο Ιωσήπος και λέει: εκείνο τον καιρό υπήρχε ο Χριστός, ο οποίος ήταν, λέει, σοφός άνθρωπος, δίδαξε εκεί πέρα κτλ. Ναι. Τελειώνει αυτή η μικρή αναφορά του Ιωσήπου στο Χριστό και αρχίζει μετά ένα κείμενο με 12 σειρές που να αναλύει ο Ιώσυπος τον Χριστό και να τον εγκομιάζει. Που ήταν ο Χριστός, που ήταν τρομερός κτλ. Που αναστήθηκε την τρίτη μέρα και μιλάει με χριστιανικό ύφος. Ακριβώς. Με τελείως διαφορετικό ύφος από την λογική του όλου έργου, από τη λογική του όλου βιβλίου. Ναι, οπότε γράφτηκε από κάποιον χριστιανό μετέπειτα. Επίσης γνωρίζουμε ότι ο Ιώσυπος δεν πίστευε ο ίδιος ότι ο Ιησούς είναι ο Χριστός. Το γνωρίζουμε αυτό από ένα γραπτό του Οριγένη που λέει ότι ο Ιώσυπος πίστευε ότι ο Ιησούς δεν είναι ο Χριστός. Στο χωρίο όμως αυτό γράφει ο Ιησούς ο οποίος ήταν ο Χριστός και το δείχνει με σιγουριά ότι αυτός ήταν. Για αυτούς τους λόγους η σημερινή ιστορική επιστήμη θεωρεί ότι αυτό το χωρίο του Ιωσήπου πράγματι δεν είναι χωρίο πραγματικό αυθεντικό από το τεσταμέντουμ του Ιώσηπου. Αλλά αυτό το ίδιο χωρίο έχει, όπως σου εξήγησα, δύο βαθμίδες. Τη μία βαθμίδα που είναι μια σύντομη αναφορά στο Χριστό, χωρίς πολλά, και το άλλο το κατεβατό που είναι υμνολόγιο για τον Χριστό. Ναι. Αυτά τα δύο νοηματικά, υφολογικά, δεν έχουν καμία σχέση μεταξύ τους. Και φαίνεται σαν κάποιος να πήρε το έργο του Ιώσηπου να πρόσθεσε κάτι. Και να πρόσθεσε κάτι στο σημείο που λέει ο Ιώσηπος για τον Χριστό. Γι' αυτό η σημερινή έρευνα τι λέει? Δεν λέω ότι πιστεύω. Λέω ότι λένε σήμερα η σημερινή επί του κειμένου. Τι μας λένε αυτοί που έχουν αναλύσει το κείμενο και έχουν δει αν είναι γνήσιο ή όχι. Οι ειδικοί έχουν τον πρώτο λόγο. Έχουν πει λοιπόν οι ειδικοί ότι αυτό το κείμενο είναι μεν χριστιανική επεξεργασία, αλλά το αρχικό χωρίο υπήρχε και όλο το όλυπο είναι προσθήκη χριστιανική, αλλά το αρχικό χωρίο υπήρχε. Αφού το αρχικό χωρίο υπήρχε και έχει και το ύφος του Ιώσηπου, πάει να πει ότι μάλλον ο Ιώσηπος όντως έγραψε κάτι για τον Χριστό. Ναι. Άρα ο Ιώσηπος ο ίδιος επιβεβαιώνει ότι υπήρξε με αυθεντικό του χώριο. Το οποίο δεν έχει επεξεργαστεί όπως λέει το κείμενο. Και να πω κάτι άλλο. Δεν είναι μόνο το ύφος, δεν είναι μόνο τα έγγραφα τα οποία μας δείχνουν ότι αυτό το χωρίο, το πάνω μέρος του χωρίου, είναι για τον Χριστό αυθεντικό. Είναι και τη θέση. Ο Ιώσηπος, ή μάλλον αν ο Ιώσηπος δεν είχε γράψει καθόλου για τον Χριστό και ήταν εμβόλυμο κάποιου χριστιανού. Ωραία. Ναι. Δεν θα περίμενε να το είχε βάλει στη σωστή χρονική σειρά. Τι εννοώ? Ο Ιώσηπος αναφέρει το χωρίο του Χριστού πριν τον Ιωάννη τον Βαπτιστή. Και αναφέρει μετά τον Ιωάννη τον Βαπτιστή και όλους τους υπόλοιπους μετά τον Ιωάννη τον Βαπτιστή κατά χρονολογική σειρά. Άρα ρωτάμε, εμείς σήμερα ξέρουμε ότι ο Ιώσηπος, ότι ο Χριστός δίδαξε μετά τον Ιωάννη. Άρα, αν υποθέσουμε ότι ο Ιώσηπος δεν έχει καθόλου γράψει για τον Χριστό, τίποτα. Και κάποιος χριστιανός πάει να βάλει στο έργο του Ιωσήπου πολλά χρόνια μετά μία αναφορά στον Χριστό για να δείξει ότι υπήρξε. Θα το πρόσεχε. Δεν θα περίμενε κάποιος ότι θα το έβαζε μετά τον Ιωάννη τον Βαπτιστή. Αυτό είναι άλλο ένα πολύ ωραίο επιχείρημα που το έχουν οι σημερινοί κειμενολόγοι πάνω στο κείμενο του Ιωσήπου και λένε ότι για να είναι πριν τον Ιωάννη πάει να πει ότι προφανώς δεν είναι χριστιανική προσθήκη. Το αρχικό χωρίο. Όχι το μετέπειτα, το αρχικό. Άρα για να απαντήσω στο κείμενό σου, στο επιχείρημά σου, συγγνώμη, η σημερινή ιστορική επιστήμη και η έρευνα αντικειμένου λέει ότι το έργο του Ιωσήπου μας σώζεται κατά βάση ως αυθεντικό και για πολλούς άλλους λόγους άσχετους με τον χριστιανισμό. Η προσθήκη, η χριστιανική υπάρχει, είναι απειροελάχιστη σε αυτό το χωρίο, που δεν καταργεί εννοείται η προσθήκη ότι όντως ο Ιώσηπος έγραψε κάτι και για τον Ιάκωβο και όμως για τον Χριστό. Και επίσης υπάρχει νομίζω και η έκδοση στα αραβικά που είχε ανακαλυφθεί πιο μετά, νομίζω το 10ο αιώνα και ήταν χωρίς τις χριστιανικές προσθήκες. Και υπάρχει ακόμα το χωρίο το αρχικό, έτσι, που είναι γι' αυτό. Ωραία. Ο Τάκητος. Ο Τάκητος είναι και πολύ μετά, ήταν πολλά χρόνια μετά. Όχι. Ο Τάκητος είναι η πιο πρώιμη πηγή μας. Ο Τάκητος είναι πιο πρώιμη πηγή. Πριν από το Φλάβιο.
Ο Φλάβιος ήταν πολύ νωρίς, ήταν 30 χρόνια μετά. Ο Ιώσυπος γράφει γύρω το 95 με 100. Ο Σουητόνιος γράφει γύρω στο 115. Ο Τάκητος, αν θυμάμαι καλά, νομίζω πρέπει να έχεις δίκιο. Πρέπει να είναι λίγο πιο μετά από τον Ιώσυπο. 100 χρόνια μετά. Όχι 100 χρόνια μετά. 10 χρόνια μετά. Είναι... το 95-100 γράφει ο Ιώσυπος, το 110 νομίζω γράφει ο Τάκητος. Ωραία, ο Τάκητος έχει μέσα μία αναφορά όπου αναφέρεται. Μιλάει για τον Νέρονα και πώς έκαψε στη Ρώμη. Ναι. Και λέει μέσα εκεί ότι ο Νέρον, για να μην κατηγορηθεί ο ίδιος για την πυρπόληση της Ρώμης, κατηγόρησε τους χριστιανούς και είπε ότι αυτοί το κάνανε. Και εκεί αναφέρει ότι αυτοί λέγονται χριστιανοί από κάποιον Χριστός. Ναι, και το γράφει λάθος με. Συγγνώμη, αυτό το κάνει ο Σουητόνιος. Γράφει Κρέστους αντί για Κρίστου. Ναι. Ο Φλάβιος, ο Τάκητος γράφει Κρίστους, Χριστός, με γιώτα. Και λέει ότι υπήρξε ο Κρίστους, ο Χριστός, από τον οποίο παίρνει το όνομά του Χριστιανοί, ο οποίος σκοτώθηκε επί ποντίου Πιλάτου. Ο Τάκητος είναι σημαντικός γιατί και ο Τάκητος και ο Σουητόνιος έχουν πρόσβαση σε ρωμαϊκά αρχεία. Σωστά. Επειδή ήταν, νομίζω. Δεν είναι αυτόπτες μάρτυρες των γεγονότων, ούτε είναι άμεσα στο γεγονός. Αλλά έχουν πρόσβαση στα ρωμαϊκά αρχεία ως φίλοι της Αυτοκρατορικής Αυλής και γι' αυτό έχουν πρόσβαση σε όλα τα διατάγματα. Γι' αυτό ο Σουητόνιος βρίσκει το διάταγμα του Κλαβδίου. Δεν θα μπορούσε να το βρει αν δεν είχε πρόσβαση. Βρίσκουν λοιπόν τα διατάγματα και όλους τους καταλόγους των επάρχων, ας πούμε, και μας επιβεβαιώνει ένα βασικό πράγμα. Ότι υπήρξε Πόντιος Πιλάτος στην Ιουδαία. Και μας επιβεβαιώνει ότι όχι μόνο υπήρξε Πόντιος Πιλάτος, αλλά εκτέλεσε τον Χριστό. Αλλά εκτέλεσε κάποιον Χριστό. Αυτή είναι επίσημη παραδοχή, θα μπορούσαμε να πούμε, του Ρωμαϊκού κράτους, ότι εμείς οι Ρωμαίοι σκοτώσαμε αυτόν τον τύπο. Ναι. Άρα είναι μια πολύ καλή προσθήκη, ένα πολύ καλό επιχείρημα ότι όντως υπήρξε αυτός ο Χριστός. Αυτά τα λέει ο Τάκητος, δεν είναι χριστιανός, είναι Ρωμαίος και δεν έχει κανένα λόγο να πει. Τι ήταν, αξιωματικός. Ο Τάκητος είναι ιστορικός της Ρώμης, φίλος του παλατιού. Έχει γράψει το Ανάλες, τα χρονικά. Ναι, ο Σουετόνιος που ήταν αξιωματικός στη Ρώμη. Δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς ήταν ο Σουητόνιος. Τέλος πάντων, ναι. Εγώ αυτό που θέλω. Το επόμενο ερώτημα, λοιπόν. Εγώ αυτό που θέλω να σου ρωτήσω είναι. Οι μη χριστιανικές πηγές τις είπαμε κατά βάση. Είναι ο Ιώσπος, ο Σουητόνιος και ο Τάκητος. Είχαμε μιλήσει σχετικά με τον Παύλο και είπαμε για τις επιστολές του Παύλου. Θέλω να ρωτήσω το εξής τώρα. Μέσα στο κείμενο των Ευαγγελίων, δηλαδή θέλω να ασχοληθούμε με τα Ευαγγέλια, τα οποία έχουν δυσμευριστεί. Η ερώτηση που θέλω να σου κάνω είναι η εξής. Τα Ευαγγέλια γράφτηκαν μέσα στον 1ο αιώνα και παρουσιάζουν η κύρια πηγή μας για τον βίο του Χριστού. Αυτό που λέει ο μυθικισμός ότι είναι η φανταστική ιστορία, ότι δεν υπήρξε. Η Εκκλησία, η πρώτη Εκκλησία, ο Πέτρος, ο Παύλος, έχουν μια θεολογία. Λένε τον Χριστό Θεό, λένε τον Χριστό Μεσσία. Αυτά τα έχουμε εξηγήσει. Πώς γίνεται στα Ευαγγέλια μέσα που υπάρχουν στην ίδια Εκκλησία και αναπαράγουν υποτίθεται την ίδια μυθολογία για ένα πρόσωπο που δεν υπήρξε, να έχουν μέσα αναφορές αντίθετες στη διδασκαλία και το δόγμα της πρώτης Εκκλησίας. Τι εννοώ με παράδειγμα. Ο Μεσσίας της τότε εποχής είναι ένας νικητής, κάποιος ο οποίος δεν πεθαίνει, κάποιος ο οποίος νικάει και ελευθερώνει τον Ισραήλ και θα υπάρξει μια παγκόσμια αυτοκρατορία των Εβραίων, λίγο αστείο ακούγεται, όπου ο παγκόσμιος Θεός είναι ο Θεός του Ισραήλ. Ωραία. Αυτό περίμενα. Αυτό περίμενα. Και έρχεται τώρα ο χριστιανισμός και λέει αυτός είναι ο Μεσσίας, ο οποίος Μεσσίας πέθανε σε ένα σταυρό από τους Ρωμαίους, από αυτούς που κανονικά πρέπει να κερδίσει. Πόσο λογικό ακούγεται να θες να κάνεις μια φανταστική ιστορία, να κεντράρεις, να έχεις ως πρωταγωνιστή τον Μεσσία στην ιστορία αυτή και να θες ότι ο Μεσσίας είναι η ουσία και να δίνεις αυτό το άτομο ένα θάνατο αντιμεσσιανικό. Αυτό είναι το ένα μου ερώτημα. Το δεύτερο ερώτημα που θέλω να σου θίξω είναι ότι υπάρχουν χωρία μέσα που αντιφάσκουν, φαινομενικά αντιφάσκουν, δεν θα το παρεξηγηθώ, αντιφάσκουν φαινομενικά. Δεν είναι έτσι, αλλά αντιφάσκουν φαινομενικά. Που άμα κάποιος δηλαδή τα διαβάσει χωρίς βαθιά γνώση των γραφών, παρεξηγεί εύκολα. Υπάρχει το περιστατικό μέσα στα Ευαγγέλια που είναι ένας νέος, πηγαίνει στον Ιησού και του λέει: δάσκαλε αγαθέ, τι να κάνω, λέει, για να κληρονομήσω την αιώνια ζωή. Και το απαντάει ο Ιησούς: τι με λέγεις αγαθό? Ουδής αγαθός. Είμαι μονοής ο Θεός. Κανείς λέει δεν είναι αγαθός, παρά μόνο ένας, ο Θεός. Την ίδια στιγμή που η πρώτη Εκκλησία υποστηρίζει ότι ο Ιησούς είναι Θεός, προσεύχεται σε αυτόν και κάνει επικλήσεις. Και τον λέει Κύριε, με θεολογική σημασία. Δεν αντιφάσκει αυτό με το δόγμα? Εγώ κατ' εμέ αντιφάσκει. Και ρωτώ, αφού αντιφάσκει, γιατί κάνω μια φανταστική ιστορία που αντιφάσκει με τα ίδια πράγματα που λένε? Χαζή είναι?
Ωραία. Πάμε στο πρώτο ερώτημα, καταρχάς. Που λες ότι είναι περίεργο που φαίνεται ο Μεσσίας τους να σταυρώνεται ενώ θα πρέπει να ήταν Νικητής. Ναι. νικητής. Εδώ μπορεί αυτό να επηρεάζονται και από ελληνορωμαϊκές θρησκείες παλαιότερες, όπως ο Μήθρας, όπου έχει πολύ παρόμοια ιστορία. Που γεννιέται από Παρθένο, έχει 12 μαθητές, υπόσχεται αιώνια ζωή. Γενικότερα αυτά τα είχαν ξαναδεί γενικότερα οι τότε άνθρωποι. Ο Μηθραϊσμός, πρέπει να σου εξηγήσω, είναι μια θρησκεία η οποία παίρνει πολύ μεγάλη, ας το πούμε, έγκλη πολλά χρόνια μετά τον χριστιανισμό. Ο Μηθραϊσμός, αλλά δεν θυμάμαι αν υπάρχει στην εποχή του Χριστού. Αν υπάρχει, δεν έχει διάδοση μεγάλη. υπήρχαν αυτές οι Ο ιδέες. Μηθραϊσμός είναι μετέπειτα. Ότι υπήρχαν ιδέες, ναι, μπορεί να υπήρχαν ιδέες. Δηλαδή, ο Χριστός λέει, μοιάζει με τον στοικισμό. Έχει κάποιες αρχές. Έχει αρχές, γενικότερα επηρεάζεται από τις παλαιότερες θρησκείες και την Παλαιά Διαθήκη. Εγώ δεν ρωτάω αυτό. Εγώ λέω στους Εβραίους, οι Εβραίοι περίμεναν ένα Μεσσία. Ναι, Ο Μεσσίας σωστά. αυτό σταυρώθηκε. Κανονικά ο Μεσσίας δεν θα έπρεπε να σταυρωθεί με βάση τον μέσο Εβραίο εκείνης της εποχής. Ο μέσος Εβραίος, εντάξει, ο μέσος Εβραίος διαφωνεί με τον χριστιανισμό γι' αυτό. Επειδή σου λέει δεν μπορεί να θυσιάστηκε ο Μεσσίας ο οποίος περιμέναμε να νικήσει, οπότε είναι το μικρό μέρος του Ιουδαϊκού πολιτισμού που πιστεύει στον χριστιανισμό και ξεκινάει να δημιουργήσει αυτό το Ναι, κίνημα. εγώ λέω ότι αυτό το μικρό μέρος απευθύνεται στο μεγάλο μέρος. Οι χριστιανοί Εβραίοι Ναι. απευθύνονται σε όλους τους Εβραίους. Και Γιατί ρωτάω, διαφωνούν και σου λέει εφόσον όχι. είναι φανταστική ιστορία, όπως λες εσύ, για ποιο λόγο στη φανταστική του ιστορία που ήθελαν να μοιήσουν και όλους τους υπόλοιπους Εβραίους, έβαλαν έναν Μεσσία ο οποίος πεθαίνει με τόσο ατομικό θάνατο. Τη στιγμή που όλοι οι Εβραίοι περίμεναν έναν Μεσσία ο οποίος δεν πεθαίνει. Θέλουν να υποστηρίξουν αξίες. Αφήνω το γεγονός βέβαια ότι ο Μεσσίας είναι κάτι το οποίο τον βλέπεις, είναι δίπλα σου, έτσι, είναι νικητής. Ναι, σωστά. Ταυτίζεσαι μαζί σου, πολεμάς για τον Μεσσία. Αυτοί είπαν ότι ο Μεσσίας αναλήφθηκε. Εντάξει, είχαν επηρεαζόμενοι και από τον ελληνισμό. Θέλουν να δείξουν τον Μεσσία έναν ο οποίος έχει ταπεινοφροσύνη και δεν είναι αυτός ο μεγάλος βασιλιάς που περιμένανε. Δηλαδή λες ότι είναι μια διαφορετική εικόνα Μεσσία. Τον είχαν φανταστεί αλλιώς κάποιοι. Ίσως. Βέβαια αυτό δεν εξηγεί ότι υπάρχουν πράγματα που εκτός του Μεσσία πάλι διαφωνούν με το δόγμα της Εκκλησίας. Παραδείγματος χάρη. Υπάρχει μέσα, όχι μόνο το δόγμα, με τη γενική λογική εκείνης της εποχής. Θυμίζω ότι ο Χριστός ανασταίνεται και οι πρώτοι μάρτυρες Αναστάσεως είναι οι γυναίκες. Ωραία. Ένα από τα βασικά επιχειρήματα, η βασική σημαία του πρώτου χριστιανισμού, ποια είναι? Η Ανάσταση του Χριστού. Ιδού η μεγάλη απόδειξη ότι αυτός είναι ο Μεσσίας. Αναστήθηκε. Γι' αυτό και το βασικό μυστήριο σήμερα είναι η Ανάσταση στο χριστιανισμό, τον παγκόσμιο χριστιανισμό. Οι Εβραίοι θεωρούσαν ως αξιόπιστους μάρτυρες μόνο άντρες. Οι πρώτοι μάρτυρες της Αναστάσεως είναι γυναίκες. Άρα ξεκινάει ένα ιουδαϊκό κατασκεύασμα ο χριστιανισμός, φανταστικό ιουδαϊκό κατασκεύασμα όπως θεωρούν κάποιοι, να απευθύνεται στους υπόλοιπους Ιουδαίους και θέτει ως μάρτυρες του βασικού του μυστηρίου, του βασικού του γεγονότους, της βασικής λογικής του, στην οποία πάνω στηρίζεται όλο το οικοδόμημα, και λέει: οι μάρτυρες μας για αυτό είναι γυναίκες. Δεν είναι πολύ περίεργο? Δεν θα περίμενε κάποιος τουλάχιστον να είχαν βάλει άντρες ως πρώτους μάρτυρες? Ναι, και βέβαια. Άρα πώς το κάνουν αυτό? Δεν μειώνουν ήδη τον εαυτό τους? Οι μάρτυρες όμως δεν αμφισβητείται η ύπαρξή τους. Υπήρξαν οι μάρτυρες. Είναι μετά τον Χριστό. Το θέμα είναι η ύπαρξη του Χριστού. Μπορεί αυτό το ψέμα να το πίστεψαν οι γυναίκες. Με αυτό θέλω να σου πω ότι ο χριστιανισμός λέμε ότι είναι μια φανταστική ιστορία. Ωραία. Όχι, μέχρι ένα σημείο. Αν ήταν μια φανταστική ιστορία. Όχι ο χριστιανισμός, ο Χριστός. Τώρα μιλάμε συγκεκριμένα για αν ήταν μια φανταστική ιστορία ο Χριστός. Ωραία. Δεν θα έπρεπε αυτοί που σκέφτηκαν την ιστορία να την δώσουν, να την διαδώσουν με κάποια επιχειρήματα αξιόπιστα? Θα έπρεπε. Αυτοί διαδίδουν το βασικό τους μυστήριο για τον Χριστό και πρώτοι μάρτυρες για την Ανάσταση που είναι το βασικό τους μυστήριο είναι γυναίκες. Άρα πάνε στους Ιουδαίους και τι λένε? Παιδιά, αυτός είναι ο Μεσσίας, σε αυτό θα πιστέψουμε. Απόδειξη, αναστήθηκε. Ποιος τον είδε αναστημένο? Οι γυναίκες. Μα όλοι οι Εβραίοι της εποχής δεν θεωρούσαν τις γυναίκες αξιόπιστες μάρτυρες. Άρα, γιατί εσύ που θες να φτιάξεις μια φανταστική ιστορία και να την πλασάρεις με αυτόν τον τρόπο, λες, βάζεις ως μάρτυρες το βασικό σου γεγονός τις γυναίκες? Δεν σαμποτάρεις τον εαυτό σου? Ή είσαι χαζός, ή λες κάτι το οποίο συνέβη και δεν το βγάλεις από το μυαλό σου. Άλλο ένα που θα έπρεπε να πούμε, της ίδιας λογικής εννοείται, είναι ότι υπάρχουν περιστατικά στα Ευαγγέλια όπου η οικογένεια του Χριστού βρίσκει τον Χριστό και κήρυτε όλη μέρα, λέει, και κάποια στιγμή φοβήθηκαν
και πάνε να τον μαζέψουν. Του λέει τρελάθηκε αυτός. Το πάμε μέσα. Υπάρχει η αναφορά στην οικογένεια του Χριστού την ίδια στιγμή που λένε τα Ευαγγέλια ότι γεννήθηκε από Παρθένου. Σκανδαλώδες. Κάποιος μπορεί πολύ εύκολα να το παρεξηγήσει. Υπάρχει βέβαια εξήγηση, αλλά σκανδαλώδες. Αναφέρονται μέσα, τα ίδια τα Ευαγγέλια αναφέρουν ότι ο Ιησούς είναι τρελός. Το λένε ότι φάνηκε στην οικογένειά του να τρελάθηκε. Άρα μειώνουν τον ίδιο του στο Μεσσία. Αν αυτά ήταν μια φανταστική ιστορία και όχι πραγματικό γεγονός, γιατί να το λέγανε με αυτόν τον τρόπο? Πού τους εξυπηρετεί? Δεν τους εξυπηρετεί, τους ζημιώνει. Όπως και αν υποθέσουμε ότι τη φαντασία αυτή του χριστιανισμού, τον μυθικισμό, τον έφτιαξαν, αν δεν υπήρξε ο Χριστός, οι πρώτοι Απόστολοι με τον Ιάκωβο. Ποιος άλλο τον έφτιαξε? Γιατί τα Ευαγγέλια που ακολουθούν τη γραμμή όλων αυτών μειώνουν τον Πέτρο? Λένε ότι ο Πέτρος 3 φορές απαρνήθηκε τον Χριστό. Δεν θα μπορούσαν αυτό πάρα πολύ εύκολα να το είχαν αποκρύψει για να διασώσουν το κύρος του Πέτρου? Αυτό μπορεί να είναι και συμβολισμός, ο οποίος εξηγεί ουσιαστικές αρχές του χριστιανισμού. Δηλαδή, σου δείχνει πως ο ίδιος ο Πέτρος, ο οποίος ήταν ακόλουθος του Χριστού, τον απαρνήθηκε και αντί να σταματήσει να πιστεύει, ζήτησε συγχώρεση και συνέχισε τα καθήκοντά του. Και αυτό μπορεί να είναι και μια σύγκριση με τον Ιούδα, ο οποίος απαρνείται τον Χριστό κι αυτός, αλλά πάει και αυτοκτονεί. Σαν είναι δύο σύγκριση, πόλοι. αλλά εγώ δεν λέω αυτό. Λέω ότι αν δεν υπήρξε Χριστός, την ιστορία του χριστιανισμού την έφτιαξε ο Πέτρος και ο Ιάκωβος και οι λοιποί. Ναι, κατάλαβα. Και βάζουν ένα πρωταγωνιστή να τον απαρνείται. Και βάζουν ένα πρωταγωνιστή να τον απαρνείται και άρα να μειώνει το κύρος. Αφού έχεις μια φανταστική ιστορία και την πλασάρεις και λες αυτός είναι ο Μεσσίας, ποιος το λέει? Εγώ, ο Πέτρος. Γιατί να μειώσει τον εαυτό σου με τέτοιο τρόπο? Δεν θα μπορούσε πολύ εύκολα να αποκρύψει? Αφού εσύ φτιάχνεις την ιστορία. Γιατί να μην την αποκρύψεις αυτή? Ναι, σωστά. Κατ' εμένα είναι εδώ πέρα δεν έχω να πω κάτι σε αυτό, είναι σωστό, ακούγεται. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι άλλο μετά. Μπορείς εσύ να θες να μου θέσεις κάποιο ερώτημα? Αρχαιολογικά ευρήματα πάνω στο συνύπαρξη του Χριστού, γιατί δεν υπάρχουν? Τι δεν έχουμε πού ζούσε. Το σώμα φυσικά δεν ξέρουμε γιατί το έχουμε. Αλλά περιμένεις, π.χ. ο Μέγας Αλέξανδρος ήταν πριν τον Χριστό. Δεν έχουμε ασπίδες, πράγματα, αρχαιολογικά ευρήματα. Σίγουρα υπάρχει και το τάφος του. Εντάξει, δεν έχει ανακαλυφθεί ο τάφος, αλλά σίγουρα θα υπάρχει κάπου. Κοίτα, μιλάμε για ένα περιστατικό το οποίο έχουμε τον πατέρα του βέβαια. Ναι, έχουμε τον Φίλιππο. Για ένα περιστατικό το οποίο συνέβη τουλάχιστον 2.000 χρόνια πριν. Ίσως και περισσότερο. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρεις αρχαιολογικά δεδομένα για ένα μεμονωμένο άτομο. Ωστόσο, δεν υπάρχουν αρχαιολογικά δεδομένα για τον ίδιο τον Χριστό. Υπάρχουν όμως αρχαιολογικά δεδομένα της περιοχής. Υπάρχει η άποψη ότι δεν υπάρχει Ναζαρέτ, το έχω ακούσει. Αλλά ναι, στην πραγματικότητα η επιστήμη δεν υπάρχει. Έχουν γίνει αρχαιολογικές ανασκαφές και έχει βρεθεί ότι πράγματι έχει υπάρξει Ναζαρέτ. Υπήρξε Ναζαρέτ. Και να το πούμε αυτό στο βίντεο, διότι είναι ένα γνωστό επιχείρημα του μυθικισμού, κατά με δεν ισχύει. Η Ναζαρέτ υπήρξε αρχαιολογικά. Αν πας σε έναν αρχαιολόγο και του πεις δεν υπήρξε Ναζαρέτ, θα σε θάψει την άμμο. Ναι, και σκέφτηκα να το πω σαν επιχείρημα, δεν έχει βάση όμως. Υπήρξε η πισίνα της Βιστεσδά, που λένε μέσα. Υπήρξε ο ναός των Ιεροσολύμων. Υπήρξε η ίδια η Ιερουσαλήμ. Υπήρξε η Γαλιλαία. Υπήρξε η λίμνη της Τιβεριάδος. Υπήρξε. Τι να πω. Όλα τα μέρη. Ναι, όλα τα μέρη τα οποία αναφέρονται με τους διαδρόμους, γιατί έχουν βρεθεί και οι ρωμαϊκοί δρόμοι στις διαδρομές που ακολούθησε ο Χριστός. Όλα αυτά τα μέρη, τα βουνά, οι πόλεις υπήρξε. Σωστά. Υπήρξε η Καπερναούμ. Υπήρξε, ξέρω εγώ, η Σαμάρια. Όλα αυτά υπήρξε. Άρα δεν είναι μυθολογία στο βασίλειο του ποτέ, ξέρω κάτι συμβαίνει. Ναι. Αρχαιολογικά δεδομένα έχουν δείξει ότι όλα αυτά τα οποία αναφέρονται στα Ευαγγέλια μέχρι το τελευταίο υπάρχει. Και εδώ είναι και ένα ωραίο ότι. Θέλω να το πω αυτό, δεν είναι ερώτηση προς εσένα. Θέλω να πω ότι τα περισσότερα Ευαγγέλια, το κατά Ματθαίον, το κατά Λουκάν και το κατά Ιωάννη, γράφονται αφού του έχει καταστραφεί ο ναός των Ιεροσολύμ. Αφού του έχει καταστραφεί η Ιερουσαλήμ. Και αφού του σε έναν βαθμό έχει καταστραφεί και η Ιουδαία. Και υπάρχουν πολλές αναφορές για την Ιερουσαλήμ, για τόπους στη Ιερουσαλήμ που δεν υπάρχουν πλέον, τους έχουν καταστρέψει. Ο ναός, ας πούμε. Και υπάρχουν αυτές οι αναφορές μέσα στα Ευαγγέλια. Άρα, προφανώς, είναι μαρτυρίες που σου δίνουν την εικόνα της Ιερουσαλήμ από αυτούς που την είχαν δει και είναι ο μαθητής του μαθητή που γράφει από τον Απόστολο που είχε δει την Ιερουσαλήμ πριν την καταστροφή. Θες να με ρωτήσεις κάτι ή να πάω στο επόμενο που θέλω να σε ρωτήσω εγώ? Όχι, δεν έχω άλλες ερωτήσεις. Προχώρα. Η ερώτηση μου η πρώτη που κάνα γιατί πέθαναν οι Απόστολοι την έχουμε απαντήσει. Είπαμε ότι τα Ευαγγέλια έχουν πολύ μεγάλη λεπτομέρεια. Είπαμε ότι
Ωραία. Πρώτα απ' όλα το ύφος των Ευαγγελίων. Οι μυθολογίες, γενικώς οι μυθολογίες, έχουν ένα συγκεκριμένο ύφος. Το έχουμε παρατηρήσει. Το έπος των Γιλγαμές είναι σε μια ποιητική γλώσσα. Η Ηλιάδα και η Οδύσσεια είναι σε μια ποιητική γλώσσα. Η Θεογονία του Ησιώδου είναι σε μια ποιητική γλώσσα. Όλοι οι μύθοι είναι σε. Όχι, όλοι, εντάξει, οι περισσότεροι μύθοι είναι σε μια ποιητική γλώσσα, αλληγορική. Μια γλώσσα που δεν σου φαίνεται ότι είναι καθαρά ιστορία. Ο σκοπός ήταν να ήταν μύθος όμως, έτσι. Όχι απαραίτητα. Για τους αρχαίους Έλληνες, ο Τροικός Πόλεμος συνέβη κατά γράμμα, όπως το λέει ο Όμηρος. Ήταν η ιστορία. Αλλά και σε ποιητική μορφή. Αλλά γράφει και ποιητική μορφή. Θέλω να πω ότι αυτά που σήμερα εμείς ονομάζουμε μυθολογία, ένα κοινό τους χαρακτηριστικό στους περισσότερους μύθους είναι ότι έχουν γραφτεί με ένα ύφος το οποίο δεν είναι ιστορικά καταφατικό. Αυτό είναι παλαιότερα κιόλας από το. Όχι, συνέχισαν. Υπάρχουν και μετά. Ο Οβίδιος που γράφει πάλι ποίηση είναι περίπου στον 1ο αιώνα, εποχής Αυγούστου, και γράφει την Ενιάδα σε ποιητική γλώσσα. Αλλά είναι μύθος. Ναι. Άρα η ερώτησή μου είναι η εξής, ότι έχεις 4 Ευαγγέλια τα οποία όχι απλά σου αναφέρουν τόπους, όχι απλά σου αναφέρουν συγκεκριμένες χρονολογίες, όχι απλά σου αναφέρουν διοίκηση, όχι απλά σου αναφέρουν με εξαιρετική λεπτομέρεια όλα τα περιστατικά. Σου αναφέρουν όλα αυτά τα πράγματα με ένα καταφατικό ιστορικό ύφος. Με ένα ύφος του Κηβίδιου. Έγινε αυτό, μετά από αυτό, για αυτό το λόγο. Άρα το ίδιο το κείμενο δεν σου δείχνει ότι θέλει να σου πει μια μυθολογία. Σου δίνει ότι θέλει να σου πει ένα πραγματικό ιστορικό αυθεντικό γεγονός. Το οποίο κατά μένα το λάβουν υπόψη. Γιατί, αν ήθελε να φτιάξει μια φανταστική ιστορία, το λες με τόσο ιστορικό ύφος? Πιο επίσημο δεν φαίνεται με ιστορικό ύφος. Πιο επίσημο φαίνεται, ναι. Και τι θα προσέφερε να το κάνανε ποιητικό, επειδή θα μοιάζει με τους μύθους? Θέλω να πω ότι φτιάχνει μια φανταστική ιστορία. Γιατί τη γράφει σαν να γράφει ιστορία? Δεν είναι λίγο περίεργο? Να φαίνεται ρεαλιστικό. Να φαίνεται ρεαλιστικό, αλλά πόσο ρεαλιστικό να φαίνεται? Γράφεις μια φανταστική ιστορία και προσπαθεί να την κάνεις δηλαδή όσο το δυνατόν πιο αληθοφανής, αυτό λες? Οι ίδιοι που το γράψανε δεν είχαν διαβάσει ποτέ ποιήση. Ο ένας ήταν ψαράς, ο άλλος ήταν. Δεν είχαν την μόρφωση για να κάτσουν να πούνε να το κάνουμε ποιήση κιόλας. Εγώ αυτό θέλω να πω. Άλλους βάλανε να γράψουν. Θέλανε να φτιάξουν μια φανταστική ιστορία, όπως λέει ο μυθικισμός. Εμείς έχουμε κάποια κείμενα τα οποία είναι γραμμένα με ιστορικό τρόπο και όχι με τρόπο όπως οι υπόλοιποι μύθοι. Άρα, κατ' εμέ, αυτό είναι ένα επιχείρημα το οποίο αντικρούει και κάνει την άποψη του μυθικισμού να υποχωρεί. Θεωρώ ότι είναι αδύνατον. Αν θέλανε να γράψουν φανταστική ιστορία, θα την είχα γράψει στην γλώσσα της εποχής, την μυθολογική. Την έχουν γράψει σε ιστορικά καταφατική γλώσσα, σαν να είναι ιστορία. Και κατ' εμέ είναι ιστορία. Σύμφωνα μαζί σου. Δεν υπάρχει κάτι το οποίο να το αντικρούει αυτό. Το άλλο το οποίο θέλω να σε ρωτήσω είναι ότι είχες πει στην αρχή, το είπαμε για αυτό το δόγμα, ότι υπάρχουν διαφοροποιήσεις και αντιφάσεις. Ωραία. Ιστορικά, ότι ξαναλέω, το πρώτο Ευαγγέλιο είναι ο Μάρκος, ακολουθεί ο Ματθαίος, ακολουθεί ο Λουκάς, ακολουθεί ο Ιωάννης. Τα Ευαγγέλια τα χωρίζουμε, όπως ξέρεις, σε συνοπτικά και στον Ιωάννη. Τα συνοπτικά μας λένε περίπου την ίδια ιστορία με άλλο λόγο. Ναι. Ο Ματθαίος και ο Λουκάς αντιγράφουν από τον Μάρκο. Ο Ιωάννης δεν αντιγράφει από τον Μάρκο. Το γεγονός ότι αντιγράφουν από τον Μάρκο δίνει το κοινό σημείο σε όλα αυτά τα Ευαγγέλια. Σωστά. Την κοινή ιστορία. Με παραλλάγες, αλλά η κοινή ιστορία είναι κοινή γιατί αντιγράφουν από τον Μάρκο. Υπάρχει ένα χωρίο, ένα ποσοστό πραγμάτων στο Ματθαίο και τον Λουκά, το οποίο ποσοστό περιστατικών της ζωής του Ιησού δεν υπάρχει στο Μάρκο. Υπάρχει όμως στο Ματθαίο και τον Λουκά. Την ίδια στιγμή, ο Ματθαίος και ο Λουκάς έχουν και διαφοροποιήσεις μεταξύ τους. Διαφορετικές ιστορίες που δεν είναι κοινές στο Ματθαίο και τον Λουκά και που δεν υπάρχουν στο Μάρκο. Άρα ρωτώ, έχεις το Ματθαίο και έχεις το Λουκά. Γράφουν σε διαφορετικές χρονολογίες, σε διαφορετικούς τόπους, σε διαφορετικό κοινό. Έχουν ένα κοινό περιεχόμενο, ένα κοινό ποσοστό περιστατικών, το οποίο δεν είναι από τον Μάρκο και δεν το έχει αντιγράψει ο ένας από τον άλλον. Διότι φαίνεται ότι δεν έχει αντιγράψει ο ένας από τον άλλον. Γιατί? Διότι αν είχαν αντιγράψει ο ένας από τον άλλον, δεν θα είχαν τόσες πολλές αντιφάσεις. Ωραία. Αυτό το κοινό ποσοστό περιστατικών. Πώς βρέθηκε αφού δεν υπάρχει στην αρχική φανταστική ιστορία? Το φαντάστηκαν μετέπειτα? Κατ' εμένα είναι πιο λογικό να το πήγαν από ένα πραγματικό γεγονός το οποίο συνέβη, είχε διασωθεί η παράδοση και το δώσαμε. Παρά να το εμπλούτησαν συνέχεια. Διότι αν το εμπλούτησαν συνέχεια, πάει να πει ότι είτε η φανταστική αυτή ιστορία συνεχίστηκε και διαμορφωνόταν μέσα στην εκκλησία και πεθαίνανε για κάτι φανταστικό, που αυτό δεν γίνεται, είτε ο Μάρκος δεν έγραψε όλη την αρχική φανταστική ιστορία. Ναι. Κατά με, αυτά δεν είναι πιθανό.
Συμφωνώ. Κάπως δεν έχεις κάποια ένσταση σε αυτό? Φαίνεται ότι το κάλυψε το θέμα. Δεν ξέρω να. Ωραία. Το άλλο που θέλω να Δεν πω. υπάρχει κάποιο λάθος που να βλέπω σε αυτό το. Ωραία. Το επιχείρημα. τελευταίο που θέλω να πω σχετικά με τα Ευαγγέλια και μετά μου κάνεις ό,τι ερώτηση θες, είναι ότι εξήγησαμε τη λεπτομέρεια, εξηγήσαμε για τις αντιφάσεις. Μου είχες πει στην αρχή για τις αντιφάσεις. Και μου λες ότι υπάρχουν Τα αντιφάσεις, ναι. πολλές αντιφάσεις στα Ευαγγέλια. Κατά εμένα είναι φαινομενικές αντιφάσεις. Δεν είναι πραγματικές αντιφάσεις, είναι φαινομενικές. Ναι, αλλά είναι λογικό να υπάρχει. Εγώ πιστεύω, όπως είπα και στην αρχή, ότι αυτές οι αντιφάσεις είναι περισσότερο επιχείρημα υπέρ της ιστορικής ύπαρξης του Ιησού παρά κατά. Γιατί το κάνει πιο ρεαλιστικό. Βλέπεις τον Ματθαίο να έχει μία γενεολογία. Βλέπεις τον Λουκά να έχει άλλη γενεολογία. Βλέπεις τον Ματθαίο να έχει μία συγκεκριμένη ιστορία για τη γέννηση. Βλέπεις τον Λουκά να έχει μία άλλη ιστορία για τη γέννηση. Βλέπεις στον Σταυρό να λένε διαφορετικά λόγια. Βλέπεις η εξιστόρηση της Αναστάσεως να είναι διαφορετική. Εάν κάποιος είχε γράψει μία ιστορία φανταστική από την αρχή, γιατί θα της είχε βάλει τόσες πολλές αντιφάσεις? Δεν είναι λογικό. Ναι, υποτίθεται ότι θα ήταν συνεννοημένοι άμα. Ακριβώς, δηλαδή μέσα στην ίδια εκκλησία. Την ενιαία. Ναι, μιλάνε. Γράψαν 4 Ευαγγέλια. Αυτοί που φτιάξαν μια φανταστική ιστορία. Που δεν έχει δηλαδή καμία πραγματική ύπαρξη, κανένα στήριγμα σε πραγματικό γεγονός. Και έχουν τέτοιες αντιφάσεις. Αυτοαναιρούν δηλαδή τη δική του φανταστική ιστορία. Πραγματικά τώρα. Αυτό είναι άλλο ερώτημα. Από τη στιγμή που βρίσκονται σε επικοινωνία, έτσι δεν είναι? Δεν βρίσκονται σε επικοινωνία. Όχι. Οι Ευαγγελιστές δεν καταλαβαίνω. Παρόμοια χρονολογία, δηλαδή ζούσαν την ίδια εποχή, σωστά? Ναι, περίπου. Ναι. Ήταν σε διαφορετικές περιοχές, δεν είχαν κάποια επικοινωνία μεταξύ τους. Εμείς όπως το πιστεύουμε, η ιστορική επιστήμη έχει αποδείξει ότι όταν ο Ματθαίος γράφει το Ευαγγέλιό του, δεν γνωρίζει ότι υπάρχει ο Λουκάς, γιατί δεν έχει γράψει ακόμα ο Λουκάς. Και όταν γράφει ο Λουκάς, δεν γνωρίζει τον Ματθαίο, διότι φαίνεται ότι δεν γνωρίζει τον Ματθαίο. Ναι. Άρα, εγώ θέλω να πω ότι εφόσον υπάρχουν αυτές οι αντιφάσεις, είναι πιο λογικό αυτές οι αντιφάσεις να συμβαίνουν. Επειδή συνέβη ένα ιστορικό γεγονός. Το είδανε διάφορα άτομα. Ο καθένας το είχε δει με τη δική του ματιά. Διασώζει την δική του πληροφορία από το ιστορικό γεγονός. Μέσω της παράδοσης, αυτή η παράδοση φτάνει στους Ευαγγελιστές που είναι η αμέσως επόμενη γενιά, την οποία καταγράφει. Είναι πιο λογικό αυτό από το να φτιάξουν μια φανταστική ιστορία και να τις βάλουν επίτηδες αντιφάσεις. Δεν στέκει. Απ' τη μία δείχνει πολύ ρεαλιστικό, διότι φαίνεται πιο έγκυρο έτσι. Από την άλλη. Φαίνεται πιο έγκυρο, αλλά μπερδεύει και την ίδια την Εκκλησία. Αυτό λέω. Απ' την άλλη, δεν ξέρουμε ποια είναι η αλήθεια από τις δύο. Δεν είμαστε σίγουροι για ένα ζήτημα. Ακριβώς. Πολλά ζητήματα. Εγώ δεν έχω κάποιο άλλο επιχείρημα. Κάτσε λίγο να δω πώς. Βέβαια για τις αντιφάσεις. Μπορεί να γίνει ολόκληρο επεισόδιο. Δηλαδή να πάρουμε τις αντιφάσεις, να τις αναλύσουμε. Να πάρουμε. Ναι, υπάρχουν 5-6 αντιφάσεις. Πόσες είναι. Και να κάτσουμε να δούμε γιατί υπάρχει κάθε μία. Κάποιες μπορεί να μην είναι αντιφάσεις. Να είναι απλά παρερμηνίες. Μια πολύ ενδιαφέρουσα σκέψη να το κάνουμε σε επόμενο βίντεο. Πολλά εξηγούνται. Εγώ εν κατακλείδη, αυτό που θέλω να πω είναι ότι εγώ πιστεύω ότι υπήρξε ο Χριστός ιστορικά και αυτό σήμερα δέχεται η ιστορική επιστήμη. Και εγώ το ίδιο. Πρώτον, λόγω της ύπαρξης του Παύλου. Δεύτερον, λόγω της ύπαρξης των Ευαγγελίων που εξηγήσαμε γιατί είναι αξιόπιστα. Λόγω των πράξεων των Αποστόλων μαζί με τα Ευαγγέλια, και εκεί αναφέρεται ο Χριστός. Λόγω των πολλών ανεξάρτητων επιστολών που δεν είναι του Παύλου, αλλά είναι πολύ κοντά στον 1ο αιώνα και αναφέρουν ότι υπήρξε ο Χριστός. Λόγω των θανάτων των Αποστόλων που δεν είναι λογικό να πέθανες για κάτι το οποίο δεν συνέβη. Λόγω. Και η έκταση του κινήματος που συνεχίστηκε μετά. Λόγω της οικογένειάς του εννοείται. Και λόγω των πηγών των έξω βιβλικών, των μη χριστιανικών πηγών, Τάκητου, Σουητονίου και Ιωσήπου, οι οποίοι αναφέρουν ξεκάθαρα ότι αυτό το πρόσωπο υπήρξε. Συν ότι ποτέ κανένας, ούτε Ιουδαίος, είτε μετέπειτα εθνικός, διότι ας πούμε ο Κέλσος, στο λόγο του κατά Γαλιλαίων, ποτέ δεν αμφισβητεί την ύπαρξη του Χριστού. Ο Ιουλιανός, στο λόγο του, δεν αμφισβητεί ποτέ την ύπαρξη του Χριστού. Άρα, κανείς στην αρχαιότητα δεν αμφισβήτησε την ύπαρξη του Χριστού. Κανείς στη μεσαιωνική περίοδο δεν αμφισβήτησε, ακόμα και οι πιο σφοδροί πολέμοι, και καθόμαστε το 2025 να συζητάμε για το αν υπήρξε ή όχι. Είναι λίγο περίεργο. Ναι. Δεν ξέρω, έχει κάποια άλλη ερώτηση να μου κάνεις? Αυτές ήταν οι ερωτήσεις. Και από ό,τι είδαμε και όλες οι ερωτήσεις είχαν κάποια απάντηση. Δεν μείναμε σε κάποια διέξοδο. Και εσύ όπως πήρες την πλευρά των υπέρ, εγώ τον κατά. Εντάξει, μην γίνει και παρεξήγηση. Εγώ χριστιανός είμαι, δεν πιστεύω όντως αυτά που είπα σήμερα. Το επαναλαμβάνω. Οπότε νομίζω το καλύψαμε το θέμα. Ωραία. Να πούμε τώρα στο κοινό λίγο που μας ακούει ότι άμα θέλετε να ψάξετε, αυτές είναι οι πηγές μας. Το βίντεο δεν αντικαθιστά την προσωπική σου μελέτη, πρέπει να κάτσεις να ψάξεις ο ίδιος. Ειδικοί δεν είμαστε, θεολόγοι δεν έχουμε σπουδάσει. Ακριβώς.
Σας λέμε μόνο αυτά τα οποία έχουμε δει, αυτά τα οποία έχουμε διαβάσει και τα οποία θεωρούμε ότι πρέπει να μοιραστούμε μαζί σας. Κατά άλλα, ελπίζω να βρήκατε ενδιαφέρον το βίντεο. Έτσι Γιάννη? Βέβαια, να κάνετε like και subscribe. Φυσικά. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με άλλα θέματα πίστεως και άλλα θέματα για την εξιστόρηση και την ανάλυση της ιστορίας του χριστιανισμού. Οπότε, γεια σας από εμάς.